Εδώ είμαστε στη μακρινίτσα Μαγνησέως, εδώ μέσα τον όμορφο Βόλο. Καταπληκτικά σήμερα εδώ 21 Απριλίου 2013, το Μακρινίτσα Βόλο εδώ. Το όμορφο μπαλκόνι του Πηλίου, που λένε, του Βόλου. Εδώ με την πόλη του Βόλου κάτω. Τον παγασιτικό κόλπο. Και πέρα το γύρο πέλαγος. Αυτά είναι. Αυτή είναι η μαγεία της Ελλάδος. Καταπληκτικά. Τη μια το βουνό. Να έχει και χιόνι εδώ. Χιόνι και να βλέπεις τη θάλασσα κάτω. Καταπληκτικό θα ήταν. Εδώ είμαστε. Να τα δω και τα πλοία κάτω. Καταπληκτικά εδώ, όμορφο λάδι θάλασσα σήμερα, ούτε κοιμά τίποτα. Πολύ καλός ο καιρός. Για να δούμε εδώ τι έχει παραπάνω. Σήμερα εδώ καταπληκτικά. Μακρινίτσα Βόλου, Μαγνησία είπαμε. Εδώ πω ότι καταπληκτική με τα άμορφα τα σπίτια. Την πορταγιά να είναι εκεί αριστερά. Πορταγιά Πηλίου και τη μεγάλη πόλη του Βόλου κάτω. Ιολκός, Άνω Βόλος, όλα αυτά εδώ μαζί. Αυτά.